Πρώτη κατηγορία, Bitcoin VTC, γιατί παραμένει κορυφή. Πρωτοπόρο, ασφαλές και αποδεκτό παγκοσμίως. Πολλοί θεσμικοί επενδυτές το βλέπουν ως ασφαλές καταφύγιο. Πρόσφατες εξελίξεις. Bitcoin ETFs εγκρίθηκαν το 2024. Halving τον Απρίλιο 2024 μείωσε την παραγωγή νέων BTC κατά 50%. Εκτίμηση. Μπορεί να ξεπεράσει τα $100.000 αν συνεχιστεί η θεσμική υιοθέτηση. Δεύτερη Ethereum, Charlie Ethi. Κατηγορία Intelligent Contracts, Layer 1, γιατί αξίζει. Βασική πλατφόρμα για DeFi, NFTs και dApps. Πρόσφατες εξελίξεις. Ενσωμάτωση του Ethereum 2.0, Proof of Stake. Δεύτερο στρώμα λύσης, όπως Arbitrum και Optimism, ενισχύουν την απόδοση. Εκτίμηση. Αν η DeFi και τα NFT συνεχίσουν να αναπτύσσονται, το ETH μπορεί να ξεπεράσει τα $10.000. 3. Solana, Sol. Κατηγορία Layer σε ένα high performance, γιατί ξεχωρίζει, πολύ γρήγορο και φτηνό. Έχει τραβήξει την προσοχή μεγάλων project και brands. Πρόσφατες εξελίξεις, εκτόξευση εφαρμογών όπως Helium, Stepn και NFTs. Solana Mobile and Dapps Ecosystem. Εκτίμηση. Ίσως γίνει το Apple Store των Crypto Apps. Τιμή στόχος $200 και 4 XRP, Ripple. Κατηγορία διασυνοριακές πληρωμές, γιατί αξίζει. Από τα πιο παλιά και γνωστά projects. Συνεργασίες με τράπεζες και χρηματοπιστωτικά ιδρύματα. Πολύ γρήγορες και φθηνές συναλλαγές. Τι να προσέξεις. Η δικαστική υπόθεση με τη ICE τελειώνει θετικά. Κάτι που επηρεάζει την τιμή θετικά. Προοπτικές. Αν ξαναμπεί σε μεγάλα ανταλλακτήρια και αυξηθεί η χρήση του, μπορεί να ξεπεράσει το $1 και 50 cents έως $2. Ισχυρή κοινότητα και οικοσύστημα. Συχνές αναβαθμίσεις όπως το Hydra Scaling. Μειονέκτημα. Κάπως αργή ανάπτυξη συγκριτικά. Προοπτικές. Αν ξεκινήσουν να χρησιμοποιούνται dApps πάνω στο Cardano μαζικά, μπορεί να ξαναδούμε τιμές πάνω από 1 έως 1,50. Αυτό ήταν το βίντεο και ελπίζω να σας άρεσε. Κάντε ένα like και subscribe για περισσότερα βίντεο για το κρύπτο.